Γεια σας! Τι κάνετε? Σήμερα θα πούμε ένα παραμύθι των αδερφών Γκριμ. Οι αδερφοί Γκριμ ήταν από τη Γερμανία. Το παραμύθι μας είναι για δύο παιδάκια και μια κακιά μάγισσα. Βλέπετε στη φωτογραφία τη κακιά τη μάγισσα. Λοιπόν, το παραμύθι που θα διαβάσουμε σήμερα λέγεται «Το σοκολατένιο σπιτάκι» ή μήπως «Χάνσελ και Γκρέτελ». Είσαστε έτοιμοι? Ξεκινάμε! Ζούσαν στις παρυφές του δάσους με τους φτωχούς γονείς τους δυο καλά παιδάκια, ο Χάνσελ και η Γκρέτελ. Την ημέρα βοηθούσαν το πατέρα τους να μαζέψει ξύλα για τη φωτιά. Τα δύο αδερφάκια και ο μπαμπάς τους στο βουνό. Μια μέρα, καθώς τα δύο παιδιά παίζανε, παρασύρθηκαν στο πυκνό δάσος. Έτσι που όταν νύχτωσε δεν μπορούσαν πια να βρουν το δρόμο της επιστροφής. Το δάσος είναι πολύ σκοτεινό. Όταν ξημέρωσε και ξεφοβήθηκαν, άρχισαν να γυρεύουν το μονοπάτι, αλλά σε ένα ξέφωτο διέκριναν ένα πολύ παράξενο σπίτι. Είχε τοίχους από παντεσπάνι και μια σκεπή από σοκολάτα. Περίεργα και πεινασμένα έτρεξαν προς το σπίτι. Ενώ πλησίαζαν, κατάλαβαν πως ήταν φτιαγμένο ολόκληρο από λιχουδιές και γλυκά. Οι τοίχοι είχαν χτιστεί με μαντολάτα, παγωτά, καραμέλες και σοκολατάκια. Οι γλάστρες ήταν φτιαγμένες από σφολιάτα με γέμιση σοκολάτα. Πεινασμένοι άρχισαν να τρώνε, ξαφνικά όμως ξεπρόβαλε μια γριούλα που τους κάλεσε ευγενικά να μπουν μέσα. Μόλις μπήκαν, η γριά μεταμορφώθηκε σε μάγισσα. Άλλαξε έκφραση, έγινε βλοσιρή, άρπαξε τον Χάνσελ και τον έριξε σε μια αποθήκη, κλειδώνοντας την καγκελόπορτα. Η Γκρέτελ έκανε τα πάντα για να την εμποδίσει, αλλά δεν τα κατάφερε. Βοήθεια! Βοήθεια! Πέρασε ο καιρός και ο Χάνσελ ήταν ακόμα κλειδωμένος
σε εκείνο το κελί και η μάγισσα του έφερνε κάθε μέρα πολύ φαγητό για να τον παχύνει και να μπορέσει έτσι να τον φάει με μεγαλύτερη απόλαυση. «Φύγε από εκεί, παλιόγατο», είπε η κακιά η μάγισσα. Αντίθετα, η Γκρέτελ ήταν αναγκασμένη να κάνει όλες τις δουλειές του σπιτιού και να κακοπερνά. Η μάγισσα, που είχε κακές προθέσεις, κάθε μέρα κοίταζε το δάχτυλο του Χάνσελ για να δει αν είχε παχύνει αρκετά. Αλλά ο Χάνσελ, που είχε καταλάβει τους σκοπούς της έδινε να ψηλαφίζει ένα κοκαλάκι από κοτόπουλο, έτσι ώστε να της φαίνεται πάντα αδύνατος. Στο μεταξύ, τα δυο αδελφάκια έψαχναν να βρουν με ποιο τρόπο θα έφευγαν από εκείνο το μέρος. «Να, βλέπετε παιδιά, η κακιά η μάγισσα ελέγχει το δάχτυλο του Χάνσελ». Η καημένη η Γκρέτελ σηκώνει ξύλα. Η Γκρέτελ μια μέρα κατάφερε να ανακαλύψει πού έκρυβε η μάγισσα το κλειδί του κελιού και απελευθέρωσε στα κρυφά τον αδερφό της. Καθώς η γριά ήταν μεγυρισμένες στις πλάτες, τα δυο παιδιά, χωρίς να τα δει, της έδωσαν μια σπρωξιά και την έριξαν μέσα στο τζάκι. Ελεύθεροι επιτέλους, ο Χάνσελ και η Γκρέτελ γύρισαν πετώντας στους γονείς τους πάνω σε ένα ωραίο άσπρο κύκνο μαζί με τους θησαυρούς που είχαν βρει στο σοκολατένιο σπιτάκι. Όλοι ενωμένοι έζησαν πλούσιοι, ευτυχισμένοι και ευχαριστημένοι το υπόλοιπο της ζωής τους. Αυτό ήταν το παραμύθι μας. Ευχαριστώ πολύ. Εάν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να ακούτε περισσότερα παραμύθια. Γεια!